Όμορφη την Πάτμο. Εδώ είμαστε, έχουμε έρθει λοιπόν στην Πάτμο. Εδώ είμαστε στο λιμάνι κάτω, στα καράβια. Έχουμε έρθει λοιπόν για τον αγώνα. Καλημέρα, καλημέρα! Έχουμε έρθει για τον αγώνα, το Patmos Choran, ένας ωραίος αγώνας που γίνεται, το διοργανώνει εδώ ο Σύλλογος Στάδιων. Ο αγώνας είναι λοιπόν 10 χιλιόμετρα και 5. Ξεκινάει την Κυριακή αύριο. Είναι η έναρξη είναι στις 10 το πρωί. Εδώ είμαστε στο κεντρικό λιμεναρχείο και στο τελωνείο και στο αστυνομικό τμήμα, το ωραία τα κτίρια της Πάτμου, και θα απολαύσουμε την όμορφη Πάτμο, το νησί της Αποκάλυψης. Και τώρα πάμε το ταξιδάκι μας, γιατί όπως βλέπετε δεν είναι μόνο το τρέξιμο, αλλά είναι και η περιήγηση. Πάμε λοιπόν το ταξιδάκι μας τώρα στους Λειψούς, στο Ακριτικό νησί, να δούμε και τους Λειψούς. Ραντεβού σε λίγο.